Σε συγκινησιακά φορτισμένο κλίμα, ο Γενικός Διευθυντής της ΕΡΤΡΙΑ, Αλέξανδρος Κάντερμπαξ, κόβει την πρωτοχρονιάτικη βασιλόπιτα. Έχοντας στο νου του τους ανθρώπους από την οικογένεια της ΕΡΤΡΙΑ, που είτε έφυγαν νωρίς, όπως η Έφη Νταϊφρόν, ο Χρήστος Ατζημάκης, είτε συνταξιοδοτήθηκαν, όπως ο Κώστας Καλλινικίδης και η Αριάδνη Παπαφωτίου, αξιολόγησε ως θετική τη χρονιά του 2016, αν και περίεργη. Περίεργη, γιατί υπήρχαν αρκετές δυσκολίες, χρειαζόταν να στρώσουμε τις δομές μας, τις δουλειές μας, να βρούμε το ρυθμό μας. Σήμερα μπορώ να πω ότι σε ένα μεγάλο βαθμό το έχουμε βρει. Το έχουμε βρει, συνάδελφισσες και συνάδελφοι, εξαιτίας της δουλειάς σας. Η πρώην πρόεδρος της προσωρινής διοικούσας επιτροπής της ΕΡΤΡΙΑ για το πρώτο εξάμηνο του 2016 και πρόεδρος των Συμβουλίων Κοινωνικού Ελέγχου Θεοφανό Παπαζήση τόνισε τη σημασία τους. Τα Συμβούλια Κοινωνικού Ελέγχου, τα σκέγα τα οποία παίρνουν το κομμάτι της πίτας, έχουν ήδη συσταθεί και έχουν αρχίσει να εργάζονται. Από την πλευρά της, η Διευθύντρια Προγράμματος της ΕΡΤΡΙΑ, Κυριακή Μάλαμα, μίλησε για ένα μικρό και πραγματικό θαύμα. Δεν είναι εύκολο όταν γκρεμίζεις κάτι, το γκρεμίζεις σε θέμελα, δεν είναι εύκολο αυτό το πράγμα να το ξαναστήσεις με τα ίδια γκρεμισμένα υλικά. Είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Πραγματικά θεωρώ ότι αυτό που καταφέραμε όλοι μαζί είναι ένα μικρό θαύμα. Ένα μικρό και πραγματικό θαύμα. Και μιλάω για όλα τα τμήματα, για όλες τις δομές της ΕΡΤΡΙΑ. Και για να πειράξω λίγο και τον φίλο μου τον Χρήστο, μιλάω και για τους δημοσιογράφους. Παρέλαση. Παιδιά, καλή δύναμη, καλό κουράγιο για το 2017. Δύσκολη χρονιά όσον αφορά την προσπάθεια να ενωθούν οι κρίκοι της αλυσίδας, που αποτελεί η συλλογική δουλειά των εργαζομένων της ΕΡΤΡΙΑ, χαρακτήρισε η προϊσταμένη υποδιεύθυνση τεχνικών υπηρεσιών Ελευθερία Φαραντάκη το 2016. Ωστόσο, όπως είπε, τα πράγματα πηγαίνουν όσο περνάει ο καιρός καλύτερα. Το δικό μας το στοίχημα είναι να είμαστε έτοιμοι για την ψηφιακή, για την εποχή του high definition, η ροή, το ραδιόφωνο, να είμαστε έτοιμοι για τη νέα εποχή, να είμαστε έτοιμοι τεχνικά, να είμαστε έτοιμοι ως προσωπικό, να επανδρώσουμε τα τμήματα με το προσωπικό που είναι αναγκαίο και που λείπει, γιατί πάρα πολλοί συνταξιοδοτήθηκαν αυτό το χρονικό διάστημα και ήταν πάρα πολύ τεχνικοί. Τυχερό στάθηκε το τμήμα μετάδοσης τηλεοπτικών προγραμμάτων, στο οποίο έπεσε το φλούρι, καθώς και πολλοί συνάδελφοι που θα απολαύσουν ολιγοήμερα ταξίδια ανά την Ελλάδα.